Καλησπέρα σας. Καλησπέρα my fans. Λοιπόν, σήμερα θέλω κάτι να σας πω. Επειδή ο Νίκος έβγαλε ένα νέο βιντεάκι και θέλω να το δω. Πολύ ωραίο, μου αρέσει πολύ αυτό το τραγούδι, το είδα και εγώ. Πολύ ροκάρι, Νίκο, είναι πολύ ωραίο. Θα είναι και το καλοκαίρι τώρα. Λοιπόν, έβγαλε ένα νέο βιντεάκι με μένα επίσης. Βλέπετε εδώ πέρα το avatar μου. Λοιπόν, ας το δούμε. Ωραία. Πάμε. Ωραία. Δεν θέλω να πάω μόνο. Πάψε. Τι. Είναι το R6, παιδιά. Εγώ είμαι εδώ πέρα. Λοιπόν, περιμένω να το κάνω full screen. Έλα ρε, τι να το αυτό. Είχαμε λέει κάπου εδώ πέρα. Και εμένα. Αχα, εδώ τώρα επικοινωνία και με τις fans. Λέτε τα παιδιά είναι το παλιό Doors αυτό, οπότε δεν μπορούμε να νικήσουμε μαζί. Όποιος χάσει έχασε. Παιδιά, ο Ellis Plus δεν είχε κάνει το Doors. Λοιπόν, για να δούμε. Όχι, δεν υπάρχει rooms. Όχι, Alex, δεν υπάρχει rooms. Είναι αυτό το παλιό, το πιο παλιό. Το 22. Δεν έχει βάλει το 25 ή το 26. Πλάκα. Παναγία, σεισμός. Κάνει σεισμό. Είναι το παλιό, σας λέω το παλιό. Δεν το θυμάσαι. Your friend that you love the game has joined the experience. Να το χαμηλώσω και λίγο για να ακούμε. Τώρα το βάζω σε ταχύτητα. Το θυμάμαι. Ωραία, μπράβο, δονάσαι, μπράβο. Εγώ είμαι πίσω, βρε, γιατί. Δεν υπάρχει αυτό το τέρας. Ωραία. Πού θα εμφανιστεί το τέρας όμως? Εδώ. Λοιπόν, ήρθε η στιγμή, παιδιά. Για να δούμε. Όσοι χάσανε, Κρυφτείτε, λέει. Ωραία, φίλε. Χάσαμε όλοι. Βγείτε έξω. Είχαμε purple. Τι είπε. Ζήσαμε όλοι. Βγείτε έξω. Είχαμε purple. Τι είναι αυτό τώρα που με είπες? Με συγκίνησες πάρα πολύ, Νίκο. Purple, κάνε revive. Άμα έχει 30 Robux, κάνε revive. Πας, παιδιά. Τώρα αρχίζεις και με λίγο μου τη δίνεις. Λοιπόν, εμένα μου τη δίνουν τα πάντα. Σας το κρινιάρι. Λοιπόν, εγώ σιγά μην έχω 30 Robux. Θα ξέφωσα όλα στο avatar μου. Λοιπόν. Μας αφήνει βέβαια. Ρε, όλοι συγκινηθήκατε για μένα. Πάτε καλά, αφού και αυτοί είναι οι fans μου. Εντάξει, λογικό. Εντάξει. Ωραία. Δεν πρόκειται η αράχνη, τη θυμάμαι την αράχνη. Κάνει πάλι σεισμό ή ρίχνει χαλάζι έξω? Ο κόσμος θα καταστραφεί με αυτό το πράγμα. Μπράβο, παιδιά. Παιδιά, είναι το παλιό Doors. Παιδιά, ακούστε με Doors, είναι από το 22. Αυτό το Doors είναι από το 2022. Αυτό το πολύ παλιό. Όταν βγήκε το Doors, εσύ το θυμάσαι γιατί παίζαμε τότε. Παιδιά, Νίκο, μη μου πεις τώρα εδώ πέρα έχει το φάντασμα. Δεν μπορώ να jump γιατί με τρομάζουνε. Πάντα εδώ είμαι. Άμα μου κάνει jump scare μπορεί να πας και να αποκοπεί. Αστείευομαι. Λοιπόν, 19 πόρτα. Νίκο, 11 την πόρτα. Άμα έχεις revive, κάνε revive, πάτα αυτή την καρδιά. Ή πλήρωσε Robux, 30 Robux κάνει. 30 Robux σιγά με πλήρωνω εγώ. Καλά, είναι λίγο ακριβό βρε, ο Ellis Plus θα...
Άνοιξε την πόρτα. Μπράβο. Ακούω πρεπλ. Α. Ακούω. Πες για υπολογιστή. Περίμενε. Έχω μια ερώτηση. Αν το δει αυτός ο Νίκος τώρα, αν το δει ο Νίκος βασικά, που είμαι και δεύτερος leader. Ωραία. Sorry. Έχω ένα φλέμα. Ωραία. Αν το βιντεάκι ο Νίκος, του έχω μια ερώτηση και αυτή η ερώτηση είναι για όνομα του Θεού, πώς κάνετε βιντεάκια από τον υπολογιστή? Εγώ δεν έχω την παραμικρή ιδέα πώς το κάνετε αυτό και εγώ θέλω να μάθω για να κάνω και από τον υπολογιστή. Μπράβο, παιδιά. Ως full screen σαν το tablet τώρα, για παράδειγμα. Αντζέλικα. Πάμε. Νομίζω ότι είναι αυτό, παιδιά, το άκουσα. Κρυφτούμε, να κρυφτούμε. Ρε, είναι το πάνω, θυμάμαι όλα αυτά, κουδούνι. είναι πολύ παλιά. Αντζέλικα, Με ρίξε παιδί, τρέχατε. Εγώ νόμιζα ότι εσείς τρέχατε. Ω, Άλεξ. Σε κλείνω λίγο, θα σε ξαναπάρω. Βγαίνω. Έχεις μπάμπαξ. Τι μπάμπαξ ρε, ρόμπαξ. Με πέταξε. Εδώ, το λογικό. Πρέπει να βγαίνεις πριν την ώρα, ρε. Πρέπει να βγαίνεις πριν Ρε, την ώρα, αλλιώς ρε, πρέπει να βγαίνεις μισό. πριν την ώρα. Εσύ, αυτός πρέπει να... Να σε πετάει. Η φωνή του ακούγεται λίγο παράξενη, παιδιά. Όταν κάνει Που μοιάζει σαν παιδί. έτσι αμέσως είναι αυτό το φάντασμα. Ω, πάτε αυτά. Συγγνώμη, Ή ο Χρήστος. Συγγνώμη, Άλεξ, όσοι πεθάνατε. Συγγνώμη. Εγώ συνεχίζω το γράφω με κυρία. το κοινικό. Ο redacted που είναι? Ποιο... Redacted. Redacted. Α, ναι, ο Redacted, το ξέρω αυτό. Άψε μου ό,τι θες, σε ακούω. Σε ακούω από το voice chat. Α, Άμα με κάνεις you are now presently chatting with Purple Blocks Gaming. Ρε, αποκλείεται αυτό. You are presently chatting with Purple Blocks Gaming from Purple Blocks Gaming. Purple Blocks Gaming γράφει κουρλαμάρες. Δεν μπορώ να το διαβάσω, το έχει κάνει μοτεράκι. Ωχ, ποιος είναι αυτός? Α, δεν μπορώ να το βρω το όνομα. Α, μήπως είναι... Α, Redacted. τέτοιο το φάντασμα εδώ πέρα. Κρυφτούμε, να κρυφτούμε. Παιδιά, να κάνετε escape επειδή υπάρχει ο Sick εδώ πέρα. Καλά, φίλια, πρέπει να το Ο κινητό, Sick είναι θα αυτό το με τα συνεχίσει. μάτια. Πρέπει να τον ξεφύγουμε. Να τρέχετε εκεί που σας λέω. Νομίζω είναι καλό στο κινητό, δεν ξέρω. Ανάλογα με το Ρε παλιά που παιχνίδι. είχα δει εκείνα τα μάτια, νόμιζα πως πεθαίνω με αυτά. Και κάτω. Κάνει revive, Θέλω έχει κοπέλα. Robux. Ρικ, το θυμάμαι αυτόν. Θέλω κοπέλα. Ωραία, το ξαναβλέπω πάλι. Χαίρομαι που βλέπω φιλαράκο, ο Sad Forever. Κρίμα φιλαράκια, βλέπω εσείς δύο πεθάνατε από αυτό το πράγμα, Εσείς δεν τρία ξέρω δεν πώς το λένε. πεθάνετε, τίποτα. Λυπάμαι. Τουλάχιστον είναι μόβ αυτό. Παιδιά, μέχρι το γύρω από το μόβ, τόσο είχα καταστρέψει αυτό το παιχνίδι. Σιγά. Σιγά τα αυγά. Άλλος τι κάνει, crouch. Ωχ, παιδιά, νομίζω ότι εδώ είναι τα μάτια. Λοιπόν, Πρέπει εδώ μάγκες, να είναι. δεν ζήσαμε όλοι. Είχαμε fans. Ωραία, Redacted ακολουθεί. Α, είναι ο Άγγλος αυτός, νομίζω. Άγγλος είναι γιατί μιλάει αγγλικά. Καλή τύχη, Νίκο, σε βλέπω, thank you. Δεν το έχω γράψει καλή τύχη. Γράψε μου ό,τι θέλεις. Σιγά με νικήσει. Διαβάζω το μήνυματα. Είναι full δύσκολο, παιδιά. Να βάζουμε τα φωτά, δεν μ' άρεσε αυτό. Κάπου από πέρα θα επιφανιστεί. Α, το είδε! Παιδιά, κάτι είδα εδώ πέρα γύρω, κάτι είδα εδώ πέρα. Κάτι είδα γύρω. Old. Ένα μάτι. Παιδιά, το θυμάστε όλοι αυτό εδώ πέρα. Πήγαμε κάτω. Να ακούς από voice. Να τα, παιδιά, να τα μάτια. Όσοι είναι, ξέρω εγώ, όταν ήταν παλιά 10 χρονών, 9 χρονών, σίγουρα το θυμούνται. Όσοι είναι όμως 8 ή 7 δεν το θυμούνται. Είναι παλιά, είναι αυτό που είναι. Τι είναι αυτό! Ωραία φίλε! Παιδιά, τι ήταν αυτό! Ωραία φίλε! Μαλάκα, τι ήταν αυτό! Μου κόψε τη χολή! Let's go!
Good luck. Good luck. Ποιος γράφει good luck? Παιδιά, περιμένω το βίντεο. Σίγουρα κάποιος θα το περιμένει. Ω, να τους. Ω. Crouch. Παιδιά, Νάτος, είναι από πίσω του. Νίκο, γύρω, στα μάτια. Πρόσεχε. Oh my, έλα ρε φίλε. Έλα ρε φίλε. Μάλλον τι είναι αυτά. Τι είναι αυτό ρε, τι είναι αυτά ρε. Στη φωτιά, πάτε στη φωτιά. Thanks for watching. Είχαμε Νικολακό. Ωραία παιδιά. Αυτό πότε το είχε φτιάξει? Το avatar που το είχα φτιάξει πριν από λίγες μέρες. Εγώ έπαιζα με το κανονικό μου, με τα κέρατα και το πρόσωπό μου. Και πώς θα τη βάλω εδώ πέρα? Μπορείς να το κάνω και αργότερα από το φωτογραφία. Μ' αρέσει η φάτσα που μου έχει βάλει. Έχω glasses, είχα και headless, είχα αγοράσει headless, από τώρα το έβγαλα. Roblox user, my group, support my game. Yes, my guess, my name is καλά, λογικό είναι όλες για τις ηλικίες, εντάξει. Εισριάζει έφτεν πάρτι, βον λάμι. Δεν καταλαβαίνω τι γλώσσα είναι αυτή, έτσι κι αλλιώς. 3 AM with my viewers. Roblox love reverb. Είναι και τραγούδι. Squid game with my viewers. Τελικά δεν ισχύει, is perhaps not the talk. I'm sorry for everything. Το νέο εστιατόριο στο Brookhaven Roblox Greek. Dad Remix. Love my favorite YouTuber music video. How to join Group Neon Studios. Καλά, εύκολο να το κάνεις join. Ρε, τι είναι αυτό? Mimic jealousy. Doors but something is wrong part 2 RP. Ωρε φίλε. Τι είναι ωρε? Doors but something is wrong season 1 RP. Obi with my viewers καταστράφηκε. Το Minecraft φίλες μου καταστράφηκε. Doors the rooms. Αυτή είναι η Chantal και ο Νίκος. Ρε! Minecraft με τον Nick Survival. Squid Game Roleplay. Doors Rooms with my friends. Emily, Chantal, Kostas. Friends are back. Έχει βγάλει πάρα πολλά βίντεο. Jimmy. Salto έτσι ανοίγεις. Voice chat. By 16-17. Έχει πάρα πολλά βίντεο κάνει. Roleplay σχολείο με τους fans μου. Ο Μιλονάκης BBB. Ωραίο. Αυτό τι είναι? Παιδιά το παλιό Roblox icon. Λα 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 Νίκο Άγι λα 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 Νίκο Άγι Νίκο λα λα Νίκο Άγι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα τραβάω και ωραία hits. Με το μελονάκι τραβάμε πολύ ωραία. Ωραία, αυτό το γράψω να μείνει. Άμα είναι, μπροστά. Ωραία παιδιά. Ωραίο βιντεάκι ρε. Ροκάρτο. I told to steal a brain note. Okay, because by the same. Okay, παιδιά, okay, είναι ο αγαπημένος μου YouTuber fan. Το Roblox πεθαίνει. Χαζομάρες. 6-7. Nah, δεν θέλω να 6-7. Even time I die on Roblox unbox squeezy dumplings. A weird good single. Ναι. Ωραία, τελειώνει το βιντεάκι. Bye.